Θέτω ένα ερώτημα αρχίζοντας να μελετούμε το λόγο που η Εκκλησία διάλεξε για μας σήμερα. Εμείς αυτή τη στιγμή είμαστε εδώ για να τελέσουμε κατά την ημέρα της Αναστάσεως τη λειτουργία που μας παρέδωσε ο Ιησούς Χριστός. Και αυτό έχουν κάνει εκατομμύρια χριστιανοί σαν και εμάς. Υπάρχουν όμως πολύ περισσότερα εκατομμύρια βαφτισμένων που αυτή την ημέρα δεν πήγαν στη λειτουργία ή ούτε καν σκέφτηκαν ότι σήμερα τελείται η λειτουργία. Γιατί άραγε? Δεν μπορούμε να πούμε δεν έχουν πίστη, διότι φαντάζομαι ότι οι περισσότεροι θα πούν ότι πιστεύουν. Αλλά τι είδους πίστη είναι αυτή που έχουν? Μία πίστη με βάση τις αλήθειες που ίσως άκουσαν στην κατήχηση όταν ήταν παιδιά, ή κάποιες αλήθειες που άκουσαν αργότερα μέσα στη ζωή τους, πότε στη μια λειτουργία και πότε στην άλλη? Πιστεύουν δηλαδή επειδή έχουν κάποιες γνώσεις στον εγκέφαλο? Το θέμα είναι αυτές οι γνώσεις έγιναν ζωή, βιώματα, ζουν με βάση αυτές τις αλήθειες, είναι απλώς αλήθειες που όπως βρίσκονται στη βιβλιοθήκη σε διάφορα βιβλία, έτσι βρίσκονται και στον εγκέφαλο κάποιων βαφτισμένων αυτές οι αλήθειες, αλλά χωρίς να επηρεάζουν τη ζωή τους. Εάν λάβουμε υπόψη μας το λόγο που μας δίνει σήμερα η Εκκλησία, το ερώτημα είναι, εάν έχουν πίστη και αν πιστεύουν ότι ο Ιησούς είναι ο σωτήρας τους και κανένας άλλος, ούτε η εξυπνάδα τους, ούτε τα λεφτά τους, ούτε η δουλειά τους, ούτε ο άντρας τους ή η γυναίκα τους, ούτε τα παιδιά τους, ούτε τα ακίνητά τους, ο μόνος σωτήρας είναι ο Χριστός, γιατί όλοι θα φτάσουμε στον τάφο και από εκεί και πέρα τι αξία είχε η ζωή μας? Άλλο λοιπόν να αισθάνεται κανείς ότι έχει πίστη, να νομίζει ότι έχει πίστη, δηλαδή να έχει γνώσεις θρησκευτικές ή να κάνει πράξεις θρησκευτικές, όπως τόσες δεκάδες άτομα φτάνουν κάθε μέρα εδώ στη Φανερωμένη. Άλλο αυτό, και άλλο να ζει κανείς την κάθε στιγμή της ημέρας του με βάση αυτό που λέει ότι πιστεύει. Βέβαια το ερώτημα είναι, και εμείς που είμαστε εδώ, ποιος είναι ο λόγος που μας έφερε εδώ? Αυτό θα το απαντήσει ο καθένας μας. Όμως θα πρέπει να το απαντήσουμε με βάση το Λόγο του Θεού, μελετώντας το Λόγο του Θεού. Και τι μας δίνει σήμερα η Εκκλησία ως αλήθειες της πίστεως? Ακούσαμε το αίτημα που έκαναν δύο αδέλφια, ο Ιωάννης και ο Ιάκωβος. Θέλουμε, Κύριε, όταν θα έλθεις στη βασιλεία σου, ποια βασιλεία του? Φαντάζονταν με βάση τις προφητείες ότι ο σωτήρας θα ήταν απόγονος του βασιλιά Δαβίδ, ότι αυτός ο σωτήρας θα είχε ένα παλάτι, θα είχε και το υπουργικό του συμβούλιο, το ένας δεξιά, ο άλλος αριστερά, ανάλογα με τη σπουδαιότητα του καθενός θα είχε ένα συμβούλιο γύρω του. Ήθελα λοιπόν και αυτοί να είναι στην πρώτη θέση. Όταν το άκουσαν όμως οι άλλοι 10, είπαν, και ποιοι είσαστε εσείς? Εμείς δηλαδή? Επομένως και οι 12 είχαν το ίδιο πνεύμα. Τον Ιησού ως σωτήρα, ως εθνικό απελευθερωτή, για να διώξει τους Ρωμαίους και να γίνει ελεύθερος λαός. Μα ο Χριστός δεν ήρθε για αυτό το πράγμα, διότι αυτό που σκλαβώνει τον άνθρωπο δεν είναι αν έρθει ένας γειτονικός λαός να νοικιριεύσει τη χώρα μας. Ο άνθρωπος είτε είναι σκλαβωμένος στην καρδιά του, έστω κι αν είναι ελεύθερος, είτε είναι ελεύθερος
όσοι και να τον εξουσιάζουν καταπιεστές από πάνω του. Το θέμα είναι η καρδιά μας να είναι ελεύθερη. Και ο Ιησούς τους ρωτάει, αν θέλετε αυτή τη θέση δεξιά και αριστερά μου, είσαστε έτοιμοι να πιείτε το ποτήρι που θα πιω εγώ? Γιατί για να είστε δεξιά μου θα πει ότι είστε σαν και εμένα. Το ποτήρι που πίνει ο Ιησούς Χριστός, θυμόμαστε στον κήπο των ελαιών, Κύριε Πατέρα, αν είναι δυνατό ας φύγει μακριά από μένα αυτό το ποτήρι, όμως όχι το δικό μου θέλημα αλλά το δικό σου ας γίνει. Ή να βαφτιστείτε το βάφτισμα που εγώ βαφτίζομαι. Τους είχε μιλήσει προηγουμένως για το σταυρικό του θάνατο. Το βάφτισμά του ήταν βάφτισμα στο αίμα, όχι στο νερό. Είσαστε έτοιμοι? Εκείνοι βέβαια απερίσκεπτα λένε, εφόσον θέλανε αυτές τις πρωτοκαθεδρίες, βεβαίως και είμαστε έτοιμοι. Αλλά την Μεγάλη Πέμπτη, όταν συλλάβανε τον Ιησού Χριστό, όλοι εξαφανίστηκαν. Μόνο ο Ιωάννης τον ακολούθησε επειδή είχε γνωριμίες εκεί στο σπίτι του αρχιερέα, και ο Πέτρος λίγο σαν κολυσίμιος δίπλα στον Ιωάννη για να μπορέσει να μπει και εκείνος. Αλλά όταν του είπαν οι υπηρέτες, μα κάπου σε ξέρω μέσα να είσαι μαθητής του. Α, κύριε, εγώ δεν είμαι μαθητής του. Άρχισε να φοβάται. Επομένως, τι είμαστε έτοιμοι να πιούμε το ποτήρι που θα πιείς εσύ? Αυτό μας καλεί να σκεφτούμε τις δικές μας αδυναμίες. Εάν είχαμε αυτή την ετοιμότητα και τη δύναμη, όλες τις ώρες της ημέρας μας δεν θα κάναμε καμία αμαρτία. Αλλά πόσες αμαρτίες κάνουμε? Άλλοτε από υπερηφάνεια, από εγωισμό, άλλοτε επειδή βαριόμαστε, άλλοτε επειδή θέλουμε μα δεν μπορούμε, δεν έχουμε τη δύναμη. Επομένως και εμείς μοιάζουμε με αυτούς τους μαθητές του. Μόνο όταν έλαβαν το Άγιο Πνεύμα την ημέρα της Πεντηκοστής βρήκαν τη δύναμη να δώσουν το αίμα τους για τον Ιησού Χριστό. Και πρώτος ο Ιάκωβος. Όμως ο Ιησούς Χριστός βρίσκει από αυτή την νοοτροπία των μαθητών του, να πει σε αυτούς αλλά και να διδάξει και εμάς το πνεύμα που θα πρέπει να έχουμε εάν θέλουμε να είμαστε μαθητές του, χριστιανοί. Επομένως, ένας που θέλει να είναι χριστιανός δεν μπορεί να είναι χριστιανός, χάμω να χτυπιέται, δεν μπορεί να είναι χριστιανός εάν δεν ακούει συνεχώς τον Ιησού Χριστό. Εδώ τον άκουγαν μήνες και μήνες οι Απόστολοι, και όμως είδατε τι πνεύμα είχαν. Ένας λοιπόν που δεν ακούει το Λόγο του Θεού δεν μπορεί να μπει στο πνεύμα του Ιησού Χριστού. Το πόσο ένοχος είναι αυτό να το κρίνει ο Θεός, αλλά εμείς πρέπει να γνωρίσουμε την αλήθεια για να ξέρουμε πού να βαδίσουμε στη ζωή μας και πώς να βαδίσουμε και για ποιο λόγο. Γνωρίζετε ότι αυτοί που θεωρούνται αρχηγοί των εθνών, μιλάει για αρχηγούς, για ανθρώπους με εξουσία, διότι θέλαν να καθίσουν δεξιά του και αριστερά του, να έχουν εξουσία. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι μέσα στην κοινωνία και μέσα στην Εκκλησία πάντα υπάρχει εξουσία, διότι ο Θεός αναθέτει σε κάποιους ανθρώπους κάποιες ευθύνες, που σημαίνει έχεις εξουσία. Γιατί εξουσία έχει ο πατέρας και η μητέρα για να διαπαιδαγωγήσει τα παιδιά του, όχι για να διατάζουν. Εξουσία έχει ο ιερέας και ο επίσκοπος για να καθοδηγήσουν τους βαφτισμένους, όχι για να χουζουρεύουν. Και ούτω καθεξής. Τα μέλη ενός δημοτικού ή κοινοτικού συμβουλίου, μιας οργάνωσης, οπουδήποτε υπάρχει μια εξουσία, είναι εξουσία δοσμένη από το Θεό. Ο Θεός τι θέλει? Το ζήτημα είναι όλοι αυτοί που έχουν κάποια εξουσία, με τι πνεύμα εξασκούν αυτή την εξουσία? Αυτοί που θεωρούνται αρχηγοί των εθνών, που θεωρούνται, δηλαδή έχουν το όνομα, αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι αρχηγοί. Γιατί? Δεν ξέρουν να υπηρετούν. Αυτοί τα καταδυναστεύουν.
αλλά δεν θα είναι έτσι μεταξύ σας. Μέσα δηλαδή σε μια χριστιανική ενορία, σε μια χριστιανική επισκοπή, σε μια χριστιανική οικογένεια, σε μια χριστιανική γειτονιά, δεν πρέπει να επικρατεί το εγώ είμαι πρώτος, εγώ ξέρω καλύτερα, εγώ τα κάνω καλύτερα από σας. Εκείνος που θέλει να είναι μεγάλος θα είναι υπηρέτης σας. Γιατί εγώ είμαι ο σωτήρας σας, αλλά για να υπηρετήσω τη σωτηρία σας ανεβαίνω στο σταυρό και υποφέρω και πεθαίνω. Έτσι είμαι σωτήρας, όχι διατάζοντας. Και όποιος θέλει να είναι πρώτος ανάμεσά σας θα είναι δούλος όλων. Πράγματι και ο Υιός του ανθρώπου, έτσι ονομάζει τον εαυτό του ο Ιησούς Χριστός, αναφερόμενος σε ένα όραμα του προφήτη Δανιήλ, ο οποίος βλέπει να έρχεται κάποιος με ένα σύννεφο, αλλά που έχει ένα μορφή ανθρώπου, και είναι ο Ιησούς Χριστός. Προέρχεται από το Θεό, είναι Θεός, αλλά έρχεται στη γη και υποφέρει. Ο Υιός του ανθρώπου δεν ήρθε για να υπηρετηθεί, ήρθε για να υπηρετήσει και να δώσει τη ζωή του, και να τη δώσει ως λύτρα για πολλούς. Πληρώνω με τη ζωή μου και λυτρώνω τους σκλαβωμένους. Να λοιπόν το πνεύμα του χριστιανού και της χριστιανής. Να το πνεύμα που καλούμαστε να βάλουμε σε ό,τι έχουμε να κάνουμε αυτή την εβδομάδα μέσα στη ζωή μας. Το πνεύμα της υπηρεσίας. Ο καθένας εκεί που βρίσκεται. Ο καθένας με βάση τα προσόντα και τις ικανότητες που έχει. Δεν μπορούμε να υπηρετούμε όλοι σε όλα. Ο καθένας έχει διαφορετικά χαρίσματα. Αλλά εκεί που μπορούμε, στο πόστο που είμαστε, εκεί καλούμαστε να αντιγράψουμε τον Ιησού Χριστό. Έστω και αν δεν τα καταφέρουμε παντού και πάντοτε. Βλέπετε σε τι πνεύμα μας βάζει ο Ιησούς Χριστός. Ένας λοιπόν που δεν συμμετέχει στη λειτουργία, βάζει στην πρώτη θέση τα λύτρα που πλήρωσε ο Χριστός. Να λοιπόν ο λόγος για τον οποίο εμείς καλούμαστε κάθε Κυριακή να είμαστε εδώ. Γιατί εκείνος πλήρωσε λύτρα για μένα. Και τα λύτρα δεν τα έβγαλε από την τσέπη του. Από τις φλέβες του τα έβγαλε. Έχισε το αίμα του, έχασε τη ζωή του για μένα. Εγώ θέλω να καλοπεράσω. Εγώ θέλω να πάω για μπάνιο ή θέλω να πάω εκδρομή και να πετάξω στα σκουπίδια τη συνάντηση με τον αναστημένο. Έτσι καλούμαστε να σκεφτόμαστε. Και για όσους δεν το σκέπτονται έτσι, να προσέχουν.